ή όχι. Η περιοχή της Νάζκα, όπως γνωρίζετε, είναι μία από τις περιοχές στον κόσμο η οποία έχει προκαλέσει τεράστια έκρηξη ενδιαφέροντος ήδη από την δεκαετία του 1930, όταν πρώτα οι αρχαιολόγοι και στη συνέχεια φυσικά τις δεκαετίες του 60 και του 70 ο Έριχ φον Ντάινεκεν είχε επισκεφτεί αυτές τις περιοχές και είχε υποστηρίξει ακράδαντα ότι πιστεύει πως εκεί υπήρχαν εξωγήινοι ή τουλάχιστον οι κάτοικοι αυτών των περιοχών είχαν έρθει σε επαφή με κάποιους εξωγήινους πολιτισμούς. Σήμερα θα εξετάσουμε ακριβώς αυτήν την θεωρία και θα δούμε τι ακριβώς παίζεται με κάποιους εξωγήινους, τους οποίους υποτίθεται παρουσίασε ο Τζέμι Μαουσάν στο YouTube σε μία press conference η οποία διήρκησε 3 ώρες και 54 λεπτά. Υπάρχει διαθέσιμη στο κανάλι του στο YouTube, το οποίο ονομάζεται Mausan TV, και θα σας δείξω σε λιγάκι και την εικόνα, παύλα φωτογραφία από τον υποτιθέμενο εξωγήινο που παρουσίασε ο ίδιος και τι ακριβώς παίζεται τελικά με αυτό το απίστευτο έβριμα. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Ο Μεξικανός δημοσιογράφος και μακροχρόνιος λάτρης των UFO, Χάιμε Μαουσάν, έδειξε σε πολιτικούς σε ακρόαση του Μεξικανικού Κογκρέσου 2 μικροσκοπικά σώματα πολύ πιθανών εξωγήινων μέσα σε θήκες με 3 δάχτυλα σε κάθε χέρι και επιμήκη κεφάλια. Για το λόγο του αληθές, αυτή εδώ είναι η εν λόγω φωτογραφία του ενός από τους 2 εξωγήινους που παρουσίασε ο ίδιος και εικάζεται πως αποτελεί προφανώς έβριμα, απομεινάρι από κάποιον εξωγήινο. Σε λιγάκι θα επανέλθω αφού συνεχίσω την ανάλυση που έκανε ο ίδιος. Υποστήριξε ότι βρέθηκαν στην Νάζκα και πιο συγκεκριμένα στην Πάλπα στο Περού το 2017 και δεν είχαν καμία σχέση με οτιδήποτε έχουμε βρει μέχρι στιγμής στη γη. Το ένα από αυτά, που χαρακτηρίστηκε από τον Μαουσάν ως θηλυκό, διαπιστώθηκε πως είχε μέσα του μάλιστα και αυγά. Ο ίδιος είχε κάνει παρόμοιους αμφιλεγόμενους ισχυρισμούς στο παρελθόν. Στη συνέχεια δέχτηκε δρυμύτατη κριτική από διάφορους επιστημονικούς κύκλους που τον είπαν απατεώνα, όπως για παράδειγμα ο πρώην πιλότος του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ, ο οποίος ήταν και στο Κογκρέσο εκείνη την ημέρα, Ryan Graves, ο οποίος δήλωσε: «Η χθεσινή επίδειξη ήταν ένα τεράστιο βήμα προς τα πίσω για το θέμα αυτό», έγραψε στο Twitter. «Είμαι βαθιά απογοητευμένος από αυτό το αβάσιμο κόλπο. Εν τω μεταξύ, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι σε αυτήν την δημόσια συνεδρίαση έλαβαν μέρος πάρα πολλά γνωστά άτομα, τα οποία έχουν υποστηρίξει ότι έχουν βρει ίχνη μορφών εξωγήινης ζωής, όπως για παράδειγμα ο δικός μας, αν θυμόσαστε από προηγούμενα βίντεο, Άβι Λεπ, ο οποίος είχε υποστηρίξει ότι βρήκε μεταλλικά σφαιρίδια στον πάτο της Οκεανίας πριν από λίγους μήνες, και φυσικά πάρα πολλοί εκείνη την εποχή τον είχαν κοροϊδέψει όπως ακριβώς κοροϊδέψαν και τον Μαουσάν. Συνεχίζω. Στη συνέχεια ο Μαουσάν υποστήριξε στην παρουσίαση ότι τα δείγματα ανακτήθηκαν κοντά στις αρχαίες γραμμές της Νάσκα του Περού και είχαν χρονολογηθεί με άνθρακα από το Εθνικό Αυτόνομο Πανεπιστήμιο του Μεξικού, το γνωστό UNAM, καταλήγοντας στο συμπέρασμα ότι ήταν περίπου 1000 ετών. Ο Μαουσάν ανέβασε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στην παρουσίαση του τα αποτέλεσματα των τεστ ραδιοχρονολόγησης άνθρακα και DNA που είπε ότι έγιναν στα λεγόμενα εξωγήινα πλάσματα παύλα σώματα. Ισχυρίστηκε ότι δεν είχαν καμία σχέση με κανένα άλλο είδος στη γη, αλλά είπε στο Reuters πως τα αποτελέσματα των τεστ δεν σχετίζονται άμεσα με τα 2 σώματα που έδειξε στο Κογκρέσο. Για ποιο λόγο? Θα σας πω αμέσως. Όπως είπε, έγιναν σε ένα εντελώς διαφορετικό άλλο τρίτο σώμα, γνωστό ως Βικτόρια, το οποίο σώμα παραμένει στο Περού. Δήλωση. Βρέθηκαν στο ίδιο μέρος, έχουν την ίδια φυσική εμφάνιση, είναι ίδια, είπε για τη Βικτόρια, και τα 2 σώματα που παρουσίασε στο Μεξικό. Στα 2 αυτά σώματα δεν έγιναν τεστ για να μην προκληθούν ζημιές, είπε, ενώ τα τεστ τα οποία έλαβαν χώρα στο σώμα της Βικτόρια απέδειξαν ότι κατά πάσα πιθανότητα αυτό το σώμα ήταν είτε ψεύτικο είτε κάποιος το είχε χαλκεύσει, παύλα κατασκευάσει με κάποιον ύπουλο και ύποπτο τρόπο. Όμως, Μεξικανός επιστήμονας, κατόπιν σχετικού αιτήματος
του Reuters εξέτασε τα αποτελέσματα και κατέληξε στο συμπέρασμα πως υποδείκνυαν φυσιολογική γήινη ζωή. Άρα από πότε και τι οργανισμοί είναι αυτοί και για ποιο λόγο δεν τους ξέρουμε. Η Υπουργός Πολιτισμού του Περού, Λέσλι Ουρτεάγκα, είπε ότι κανένα επιστημονικό ίδρυμα στη χώρα της δεν είχε αναγνωρίσει τα λείψανα ως μη ανθρώπινα και αμφισβήτησε πως τα δείγματα έφυγαν παράνομα από το Περού. Ερώτηση: για ποιο λόγο τόσο ενδιαφέρον για τα πτώματα αφού δεν είναι αληθινά και γιατί σκάνε τόσο πολύ οι αρχές στο Περού? Παράξενο. Δήλωση: υπάρχει ποινική καταγγελία από το Υπουργείο Πολιτισμού εναντίον ορισμένων ανθρώπων που είχαν σχέση με αυτούς τους κυρίους, είπε, αναφερόμενοι στο Μαουσάν και τους δικούς τους συνεργάτες, κατηγορώντας τους προφανώς ότι μετέφεραν λαθρέα τα πτώματα, αν μπορούμε να τα χαρακτηρίσουμε έτσι, ή τα αντικείμενα, αν θέλετε, ή τα λείψανα από το Περού προς το Μεξικό. Αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο μένει να αποδειχτεί. Τι απάντησε όμως ο Μαουσάν? Και εδώ ερχόμαστε σε ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και φυσικά και πάρα πολύ παράξενο, γιατί από τη μία κάποιοι λένε πως πρόκειται για φυσιολογική ζωή, ενώ κάποιοι άλλοι θα σας πω αμέσως. Λοιπόν, ο Μαουσάν, μιλώντας στο Reuters, είπε ότι οι επικριτές του δεν έχουν ακόμη παρουσιάσει στοιχεία για να αντικρούσουν τους ισχυρισμούς του. Αυτό που θέλουν είναι να αφαιρέσουν τη δύναμη που έχει αυτή η ανακάλυψη, άρα χωρίς ούτε ένα αποδεικτικό στοιχείο, είπε. Τι είπαν γιατροί οι οποίοι εξέτασαν τα εξωγήινα πτώματα τα οποία παρουσιάστηκαν στο Μεξικό και τι έδειξαν όμως τα τεστ? Μεξικανοί γιατροί οι οποίοι εξέτασαν τα δύο εξωγήινα λείψανα παύλα πτώματα τα οποία παρουσιάστηκαν την προηγούμενη εβδομάδα είπαν πως το καθένα ανήκει σε έναν ενιαίο σκελετό και δεν έχει συναρμολογηθεί από τμήματα άλλων. Ουσιαστικά αυτό που λένε είναι πως είναι ένα σώμα, μια μάζα ολόκληρη η οποία δεν αποτελείται από κάτι το οποίο έχει προσθεθεί ή συναρμολογηθεί σε αυτό, διότι στα ευρήματα που είχαν γίνει παλαιότερα το 2017 είχαν συμπεράνει πως όντως είχε υπάρξει κάποιο είδος συναρμολόγησης, χωρίς όμως να βρουν κάτι παραπάνω. Οι γιατροί έκαναν μια σειρά από εργαστηριακά τεστ, μεταξύ των οποίων ακτινογραφίες και αξονικές τομογραφίες στις δύο σωρούς, σε εργαστήριο στην πόλη του Μεξικού, ενώ ακαδημαϊκοί, όπως πάντα αρχαιολόγοι και άλλοι επιστήμονες, υποστηρίζουν ότι πρόκειται για άλλη μια περίπτωση απάτης ή τι hoax. Συνεχίζουμε. Ο Χωσέ ντε Χεσούς Σάλτσε Μπενίτεθ, ο οποίος είναι διευθυντής του Ινστιτούτου Ερευνών Επιστημών Υγείας του Ναυτικού της χώρας, είπε πως τα τεστ έδειξαν ότι τα σώματα δεν έχουν συναρμολογηθεί ή πειραχτεί. Σημειώνεται πως έχει υποθεί ότι οι δύο σωροί ίσως συναρμολογήθηκαν από οστά ανθρώπων ή ζώων, όπως είχε συμβεί σε άλλες περιπτώσεις στο παρελθόν το 2017. Ωστόσο, αυτή η διαβεβαίωση μάλλον δεν πρόκειται να πείσει τους επικριτές του Μαουσάν αλλά και του κυρίου Μπενίτεθ, δεδομένου ότι και οι δύο είχαν εμφανιστεί μαζί ενώπιον του Κογκρέσου για να παρουσιάσουν στοιχεία για αυτές τις περιπτώσεις που χαρακτηρίστηκαν ως ανακαλύψεις. Ανήκουν το καθένα σε έναν σκελετό και δεν έχουν ενωθεί με άλλα κομμάτια, πρόσθεσε, και είπε πως δεν υπάρχουν στοιχεία ούτε για συναρμολόγηση αλλά ούτε και για πείραγμα ακόμα και των κρανίων. Επίσης είπε πως στην κοιλιά του ενός φαίνονταν να υπάρχουν ενδεχομένως αυγά και ότι είναι μη ανθρώπινα πλάσματα που δεν υπάγονται στη γήινη εξέλιξή μας. Επαναλαμβάνω την τελευταία δήλωση, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Δήλωσε πως είναι μη ανθρώπινα πλάσματα που δεν υπάγονται στην γήινη εξέλιξή μας, σε αντίθεση με αυτά τα οποία είχαν βρεθεί το 2017, όπου κάποιοι είχαν πει πως ενώ υπήρξε ένα είδος συναρμολόγησης στο πόδι επειδή είχε σπάσει στην διάρκεια μεταφοράς του, εν τούτους απεδείχθη πως ήταν μάλλον κάποιο μουμιοποιημένο προϊόν, ανθρώπινο φυσικά, ενώ σε αυτή την περίπτωση, επαναλαμβάνω, λέει μη ανθρώπινα πλάσματα που δεν υπάγονται στην γήινη εξέλιξή μας. Για τους φίλους που θα δουν το βίντεο αυτό όχι ζωντανά αλλά σε μαγνητοσκόπηση, να σας δείξω αυτήν εδώ τη φωτογραφία, η οποία είναι, επαναλαμβάνω, ενός από τα δύο λείψανα τα οποία αποκαλύφθηκαν στη διάρκεια της συνεδρίασης του Κογκρέσου, το οποίο έγινε στο Μεξικό αρχές του Σεπτεμβρίου. Εμένα προσωπικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, διήρκησε σχεδόν 4 ώρες και, επαναλαμβάνω, πήραν μέρος πάρα πολλά γνωστά
άτομα του χώρου της αναζήτησης, τα οποία είναι πολύ σημαντικά και φυσικά εδώ στην Ελλάδα δεν έπαιξε καθόλου σαν είδηση, παρά μόνο κάποια λεπτά στα οποία στην ουσία φάνηκε ο Μαοσάν. Επαναλαμβάνω πως η όλη διαδικασία των τεστ αλλά και της αποκάλυψης προβλήθηκε μέσω live streaming στο κανάλι του Μαοσάν στο YouTube. Ένας άνθρωπος ο οποίος προφανώς δεν φοβάται να δείξει στον κόσμο και προφανώς και δεν φοβάται και δεν αγχώνεται να παρουσιάσει κάποια στοιχεία, με δεδομένο ότι αυτός πιστεύει ότι όλα αυτά τα οποία παρουσίασε είναι αληθινά και δεν έχουν παραποιηθεί στο παραμικρό από κάποιον παραχαράκτη. Πριν κλείσω να σας πω ότι ενδιαφέρον παρουσίασε και η NASA σε συνέντευξη τύπου πριν από περίπου 2 Πέμπτες. Αξιωματούχοι της NASA έθεσαν ερωτήσεις σχετικά με τη μεξικανική παρουσίαση, καθώς δημοσίευσαν τη δική τους έκθεση σχετικά με συστάσεις για να βοηθήσουν το Πεντάγωνο να εντοπίσει και να εξετάσει διάφορα φαινόμενα τα οποία είναι αγνώστου ταυτότητας. Άλλοι πάλι έτρεξαν να πούν ότι η κυβέρνηση του Μεξικού τα έκανε όλα αυτά επίτηδες προκειμένου να αποσπάσει την προσοχή του κόσμου από κάτι πολύ σημαντικό που παίζεται τώρα εντός της χώρας, αλλά η γνώμη μου είναι ότι αυτό δεν στέκει και ότι απλά αυτή η δημόσια συνεδρίαση ήταν πάρα πολύ σημαντική και προσπάθησε να αναδείξει ένα γεγονός, αν θέλετε, ένα φαινόμενο το οποίο πιστεύω ότι θα διαρκέσει κάποιες εβδομάδες ακόμα μέχρι να καταλήξουν τελικά οι επιστήμονες τι ακριβώς παίχτηκε με αυτό το συμβάν παύλα γεγονός. Αυτά, παιδιά, από μένα. Εύχομαι το βίντεο να σας άρεσε. Το αφήνω καθαρά πάνω σας το τι ακριβώς πιστεύετε, ποια είναι η αλήθεια, ποιο είναι το ψέμα, αν πρόκειται για παραχάραξη, πλαστογράφηση, αν πρόκειται για κάποια συναρμολόγηση. Κάποιοι είπαν ότι φαίνονται σαν αγαλματίδια τα οποία φτιάχτηκαν από κάποιο μείγμα, αν θέλετε, μείγμα μετάλλου, κράμα, το οποίο δεν μπορούμε μέχρι στιγμής απλά να το αποκωδικοποιήσουμε. Άλλοι είπαν όμως ότι η ραδιοχρονολόγηση έδειξε πως μιλάμε για κάτι το οποίο ήταν υπαρκτό και έζησε, και φυσικά η μικρή του διάμετρο, δηλαδή το μήκος, το οποίο έχουν τα δείγματα, είναι συνήθως από 20 μέχρι 30 εκατοστά. Αφήνει έτσι κάποιες, αν θέλετε, υπόνοιες πως είναι δυνατόν κάτι τόσο περίπου όσο δείχνω τώρα εγώ στην κάμερα, μικροσκοπικό, 20-30 περίπου πόντους, να ζει. Να ζει με σκελετό, με μάτια, με χέρια, με κρανίο, κανονικά όπως ο άνθρωπος. Πολύ εντυπωσιακό το έβριμα, πάρα πολύ παράξενο. Όπως σας είπα και πριν, το αφήνω καθαρά στη δική σας κρίση και στην φαντασία, καθώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να βγάλει κάποιος ένα ασφαλές συμπέρασμα αν τελικά όντως πρόκειται για εξωγήινους ή αν όντως πρόκειται για κάποιο μεταλλικό κράμα που δεν γνωρίζουμε, και φυσικά για ένα κατασκεύασμα ανθρώπινο ή όχι. Αυτά από μένα, παιδιά. Αν και εφόσον σας άρεσε η εκπομπή, κάντε εγγραφή στο κανάλι και φυσικά πατήστε το κουμπί του like και κοινοποίηση. Εύχομαι ένα όμορφο βράδυ σε όλους. Καληνύχτα. Γεια σας.